se lève sur l'océan, le jour s'échappe lentement. Au loin la terre des millions se change en mer doucement. Sur nos visages éclairés brille la lune. Όπως ήδη σας έχω προαναγγείλει, κυρίες και κύριοι, από τις προηγούμενες ημέρες, σήμερα Παρασκευή, καλεσμένος μου εδώ στο στούντιο, στο Καφέ Ελληνικών, είναι ο κύριος Γιώργος Παπαγεωργίου. Γνωστός βεβαίως από την πολιτική, από την εσωτερική πολιτική του Δήμου, από το Δήμο Λιτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων, ηγείται των Ενωμένων Δημοτών και σήμερα είναι καλεσμένος μου εδώ για να ανάψουν τα αίματα, να κάνουμε μια συζήτηση εφόλης της πολιτικής ύλης του Δήμου, που έχει πάρα πολλά, μα πάρα πολλά να συζητήσουμε και να πούμε. Εξάλλου τα λέμε καθημερινά. Είστε εσείς αυτοί που είναι προβληματισμένοι ουσιαστικά. Είμαστε και εμείς εδώ για να εντοπίσουμε μικρά και μεγάλα θεματάκια της καθημερινότητας και όχι μόνο, μικρά και μεγάλα ζητήματα του Δήμου, που ίσως αυτούς τους 15-16 μήνες της Δημοτικής Αρχής Γιώργου Γκιόνη και των αντιδημάρχων βεβαίως και των συνεργατών του Δήμου, εσωτερικών και εξωτερικών, έχουν χάσει την μπάλα, έχουν χάσει το παιχνίδι και έχουν μείνει πίσω. Σημαντικά θέματα του Δήμου και βεβαίως σημαντικότατο ο ίδιος ο Δήμος, που πάει και που οδεύει. Καλή σας ημέρα και σας έπιασα έτσι άγρια στο ξεκίνημα της κουβέντας. Κάθε άλλο. Καλημέρα σας και καλές γιορτές να πούμε εκ των προτέρων. Να το πούμε. Καλές γιορτές να έχουμε και να είναι καλή χρονιά το 2016. Το ελπίζω και το εύχομαι. Και για τη χώρα βεβαίως, κύριε Παπαγεωργίου, αλλά και για το Δήμο, που καθημερινά εδώ φωνάζουμε πάρα πολύ σκληρά, δεν το συνηθίζαμε. Και επί Κώστα Λογοθέτη βεβαίως βλέπαμε πάρα πολλές ατυπίες, τις λέγαμε, αλλά δεν ήταν τόσο εντονότατες, θα έλεγα, με αυτό που συμβαίνει αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Κοιτάξτε, το πρόβλημα με τον κύριο Γκιόνη, να τη θέσει με τον κύριο Λογοθέτη, για να είμαστε ειλικρινείς, είναι το γεγονός ότι εδώ έχουμε για έναν έμπειρο αυτοδιοικητικό, ο οποίος υποσχέθηκε λαγούς με πετραχίλια. Και από εκεί και πέρα, όταν ανέβασε τον πύχη, ο κόσμος είχε ομολογουμένως αυξημένες απαιτήσεις. Και το πρόβλημα είναι ότι δυστυχώς μέχρι σήμερα αυτές οι αυξημένες απαιτήσεις δεν έχουν γίνει πράξη. Μάλιστα. Και από εκεί ξεκινάνε τα προβλήματα. Πρόκειται δηλαδή για μια δημοτική αρχή, η οποία, εντός εισαγωγικών η φράση, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω την προηγούμενη, ομολογουμένως αποτελείται από στελέχη τα οποία ήταν και είναι έμπειρα. Άρα το τεκμήριο της, αν θέλετε, μέχρι ενός σημείου άγνοιας ή αν θέλετε έλλειψη εμπειρίας, δεν υπάρχει σε αυτή τη δημοτική αρχή. Ό,τι γίνεται λάθος γιατί είναι λάθος ο σχεδιασμός, λάθος η στρατηγική, λάθος και το αποτέλεσμα. Προσέξτε, είπατε ότι οι συνεργάτες του κυρίου Γκιόνη, να πάρουμε τους 4 αντιδημάρχους αν θέλετε, είναι έμπειρα άτομα. Να πούμε κατευθείαν στην κουβέντα. Να πάρουμε για τον κύριο Γκιόνη τον ίδιο. Και τον ίδιο, να ξεκινήσουμε γιατί αναφερθήκαμε και οι συνεργάτες του είναι έμπειροι. Δεν θα μπορούσα να πω για την κυρία Πρωτόπαπα ότι είναι έμπειρη στα οικονομικά του Δήμου, και θα δούμε μετά από 3,5 χρόνια, τα οποία θα περάσουν πολύ γρήγορα, κύριε Παπαγεωργίου, φοβερά ίσως και στα οικονομικά του Δήμου. Εγώ δεν θέλω, ακούστε κύριε Αντωνίου, εγώ δεν θέλω να σχολιάσω την... Αν και θα έπρεπε, γιατί και προχθές η κυρία Πρωτόπαπα στη συζήτηση για τον προϋπολογισμό αυτοανακηρύχθηκε διαχειρίστρια. Εμείς λέει απλοί διαχειριστές είμαστε, έτσι. Λοιπόν, αν και θα έπρεπε, γιατί ομολογουμένως υπάρχουν πολλά προβλήματα με το οικονομικό κομμάτι του Δήμου, ίσως εκεί είναι και το κύριο πρόβλημα. Ίσως η πεμπτουσία, να το πούμε έτσι, του προβλήματος βρίσκεται ακριβώς στην οικονομική διαχείριση. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να το προσωποποιήσω. Θα προτιμούσα να μιλήσω για τον Δήμαρχο, γιατί ουσιαστικά η κυρία Πρωτόπαπα είναι μια αντιδήμαρχος, η οποία εκτελεί εντός εισαγωγικών φράση εντολές ή την αποστολή που της έχει αναθέσει ο Δήμαρχος. Οι δημότες εδώ θα σας και οι δημότες στο Δήμαρχο. Μάλιστα. Η εξουσία κύριε Αντωνίου, που έχει ο εκάστοτε Δήμαρχος, προέρχεται από τον κυρίαρχο λαό, αν εννοείται αυτό. Από εκεί και πέρα
η εξουσία την οποία αναθέτει, την αποστολή η οποία αναθέτει ο εκάστοτε δήμαρχος στον αντιδήμαρχο, είναι αυτό για το οποίο συζητάμε τώρα, και θα ήταν άδικο να έχει δώσει λάθος εντολές ο κύριος Γκιόνης και εμείς να συζητάμε τώρα για το αν εξετελέστη ο προϋπολογισμός σωστά ή λάθος. Προσέξτε όμως κάτι, επειδή τώρα συζητάμε για τα οικονομικά, θα πλατιάσουμε την κουβέντα στη συνέχεια. Τη Δευτέρα όμως είχαμε Οικονομική Επιτροπή και επειδή είστε ενήμερος, δεν είστε απλά ένας δημότης που ήρθατε εδώ να τα πείτε, να τα χώσετε στο δήμαρχο γιατί δεν σας άνοιξε το δρόμο, για παράδειγμα ο κύριος Γεωργίου, ο κύριος Βυσβίκης, γιατί δεν σας έβαλε ο κύριος Πέρας, ξέρω εγώ, ένα κάδο. Για παράδειγμα, ο κύριος Δράτης, ο Αγίος Θεοδόρος δεν διαχειρίζεται καλά τα πράγματα εδώ. Έρχεστε, εκπροσωπείτε τους ενωμένους δημότες και την Δευτέρα είχαμε Οικονομική Επιτροπή. Είδατε τα θέματα συζήτησης της Οικονομικής Επιτροπής της Δευτέρας? Τα είδα, κύριε. Τα είδατε. Βλέπετε λοιπόν ότι μοιράζουν χρήματα δικά μας. Μοιράζουν. Κύριε Αντωνίου, ακούστε κάτι. Και εδώ είναι το τεράστιο ζήτημα. Κοιτάξτε, κύριε Αντωνίου. Πάρτε για παράδειγμα τις προτεραιότητες που έχει αυτός ο Δήμος. Πάρτε για παράδειγμα ότι, και σας λέω ένα γεγονός, περίπου οι 6 κάδοι που μπήκαν, οι 6 υπόγειοι κάδοι, κοστίζουν 73.000 ευρώ στο Δήμο. Και συν 32.000 περίπου που είναι το απορριμματοφόρο, η μετατροπή του απορριμματοφόρου που χρειάζεται κτλ. Άρα σύνολο μιλάμε για τους 6 κάδους 100.000. Εγώ δεν χωρά καμιά αμφιβολία, τη συμφωνώ απόλυτα, ότι αυτό είναι πρόοδος και πολιτισμός. Σας ερωτώ, είναι η πρώτη προτεραιότητα να δώσουμε 100.000 αυτό το... Έχουμε δηλαδή το υπόλοιπο, μας περισσεύουν 100.000 και μπορούμε να τις δώσουμε για υπόγειους κάδους? Και τι θα αλλάξει με 6 κάδους? Ποια είναι η εικόνα, δηλαδή? Να το καταλάβω, να μου πείτε ότι θα πάρω 50 ή 100 και θα γεμίσω την πόλη υπόγειους κάδους. Συμφωνώ και το αυξάνω. Συμφωνώ επίσης ότι πρέπει να γίνει. Δεν έχω καμία αντίρρηση. Το ερώτημα είναι πότε. Ποια είναι η προτεραιότητα, ποια είναι ο κατάλογος με τις προτεραιότητες που έχει αυτός ο Δήμος? Γιατί αν δεν υπάρχει κατάλογος, τότε υπάρχει η λογική λέει ότι θα είμαστε μπροστά σε τέτοια φαινόμενα. Όπου παραδείγματος χάρη θεωρείται πρώτο πράγμα ο υπόγειος κάδος και δεν θεωρείται, ξέρω εγώ, κάτι άλλο που είναι πολύ πιο σοβαρό και πολύ πιο επίγον. Θα πιάσουμε και τα υπόλοιπα σοβαρά θέματα στη συνέχεια. Παράδειγμα δηλαδή. Βεβαίως, σαν παράδειγμα, επειδή αναφερθήκατε στους υπόγειους κάδους, έχετε δει σε άλλες μεγαλύτερες τουριστικές πόλεις σε σχέση με το Λουντράκι. Να σας πάρω παράδειγμα τη Λευκάδα, την πρωτεύουσα της Λευκάδας, όπου έχουν εφαρμοστεί οι υπόγειοι κάδοι. Υπάρχει Λαμία και παντού. Σας λέω τη Λευκάδα επειδή είναι τουριστικό μέρος και ιδιαίτερα το καλοκαίρι αυξάνεται το πληθυσμός. Όπως και εδώ. Έχετε δει το ότι επικρατεί γύρω από αυτούς τους υπόγειους κάδους. Υπάρχουν εικόνες, υπάρχουν φωτογραφίες, να δείτε πώς χειρίζεται και το τεχνικό προσωπικό του Δήμου τους υπόγειους κάδους, αλλά και οι ίδιοι οι δημότες, οι επαγγελματίες που δραστηριοποιούνται, γιατί αρκετοί από αυτούς τους υπόγειους κάδους και στο Δήμο θα πάνε σε σημεία που είναι επαγγελματίες για να τους χρησιμοποιήσουν. Μαγαζιά, μαζικές εστιάσεις. Ξέρετε τι θα συμβεί εκεί? Θα είναι μια πηγή μόλυνσης. Εμένα μου λέτε. Ακούστε, κύριε Αντωνίου, δεν είναι μόνο αυτό. Ας υποθέσουμε ότι λειτουργούσαν σωστά. Είναι η ώρα και η στιγμή, αυτή τη στιγμή, για να γίνει κάτι τέτοιο, για να δώσουμε 100.000 εκεί? Αυτή είναι η οικονομία που κάνουμε? Δηλαδή αυτό είναι το ζητούμενο σήμερα? Έτσι θέλουμε να λειτουργήσουμε? Αυτές είναι φωτοβολίδες, ίσα ίσα για να γυρίσει το μάτι και να τις κοιτάξει. Αλλά οι φωτοβολίδες σβήνουν, κύριε Αντωνίου, και μαζί με τις φωτοβολίδες σβήνουν και τα χρήματα. Αυτό είναι δηλαδή που μας σώζει την πόλη? Αυτό θα αναβαθμίσει την εικόνα της? Εσείς αυτό πιστεύετε? Μάλιστα. Επειδή πιάσαμε την κουβέντα με τα σκουπίδια και επειδή προέρχεστε από τους Αγίους Θεοδόρους και είναι η έδρα σας εκεί. Δεν θέλω να πω για τους Αγίους Θεοδόρους, γιατί αν το κάνω, κύριε Αντωνίου, θα ακούσει ο ακροατής και θα πει ότι ο Παπαγεωργίου τα λέει αυτά γιατί θέλει να προμοτάρει τους Αγίους Θεοδόρους. Η αλήθεια είναι όμως, κύριε Αντωνίου, ότι, επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει καμία προτεραιότητα σε ένα ζήτημα που κατεξοχήν η οικονομική διαχείριση προϋποθέτει ακριβώς την ορθή χρήση αυτών των λίγων που έχεις. Ωραία. Να το πάμε λίγο παραπέρα. Πάνω στα σκουπίδια όμως θα παραμείνουμε, δεν θα φύγουμε, γι' αυτό αναφέρουμε τους Αγίους Θεοδόρους. Ξέρετε ότι έγινε ένα μεγάλο θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι δεν επαρκεί τώρα το κομμάτι καθαριότητας στους Αγίους Θεοδόρους. Θα πάρουμε ιδιωτική εταιρεία να καθαρίσει. Με 70.000 ευρώ, από ό,τι ακούστηκε στον προϋπολογισμό. Ναι. Για φανταστείτε τι γίνεται τώρα, γιατί να δώσουμε σε ιδιώτες? Δεν έχει τη δυνατότητα ο Δήμος να καθαρίσει τους Αγίους Θεοδόρους? Δηλαδή, ήσασταν βρώμικη πόλη τους προηγούμενους μήνες, τα προηγούμενα χρόνια. Κύριε Αντωνίου, ακούστε.
Το ζήτημα το να πάει να αναλάβει ένας ιδιώτης ένα κομμάτι του Δήμου. Επιτρέπεται αυτό να γίνει, κύριε Παπαγεωργίου, επειδή ξέρω ότι είναι νομικός. Τι εννοείται νομικά επιτρέπεται. Ασφαλώς. Επιτρέπεται νομικά. Ασφαλώς. Θα το περάσει δηλαδή η περιφέρεια αυτό το κομμάτι. Εκεί είναι το θέμα όμως. Δεν είναι εκεί το θέμα. Είναι η πολιτική πίσω από το θέμα. Ναι. Μέχρι τώρα ένα κομμάτι των σκουπιδιών, να το πούμε έτσι, της αποκομιδής γινόταν από ιδιώτη στους Αγίους Θοδόρους, έτσι. Λοιπόν, ήδη γινόταν σε κάποιο βαθμό. Τώρα, πάμε παρακάτω. Η ουσία, το ζήτημα του να δοθεί πρώτα, γιατί να δοθεί μόνο στους Αγίους Οδόρους και να μην δοθεί, αφού πάρθει αυτή η απόφαση, να μην δοθεί συνολικά στο Δήμο. Αν είναι σωστή η απόφαση ή λάθος. Εγώ θέλω να τη συζητήσουμε την απόφαση. Εγώ δεν θα σας πω τι πρέπει να γίνει με την έννοια ότι αυτό είναι και όχι το άλλο, αλλά δεν πρέπει να γίνει μια διαβούλευση, να συζητήσουμε, να εκφράσουμε μια άποψη, Εμείς που υφιστάμεθα και το πρόβλημα δεν πρέπει να το ακούσουμε, να το συζητήσουμε κλπ. Να σας ρωτήσω και κάτι άλλο, κύριε Αντωνίου. Γιατί στον ιδιώτη 70.000? Δηλαδή είναι πολλά ή λίγα? Ο κόσμος δεν πρέπει να ξέρει? Δεν πρέπει να συναποφασίσουμε και να συνδιαμορφώσουμε το μέλλον μας, το οποίο τουλάχιστον το εφιστάμεθα όλοι μας? Εσείς πώς νομίζετε ότι πρέπει να γίνει? Και στο τέλος υπάρχει μια επιτροπή διαβούλευσης στο Δήμο Λουτρακίου, Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων. Υπάρχουν άνθρωποι που εκεί πέρα θα μπορούν να καταθέσουν τις απόψεις τους και νομίζω ότι θα είχαμε μεγάλη χαρά να τους ακούσουμε, τέλος πάντων. Έτσι. Και βεβαίως και αυτό που διατυπώνετε εσείς είναι και αυτό μια άποψη. Εσείς προφανώς είστε κατά της ιδιωτικής πρωτοβουλίας, κατά της εκχώρησης ιδιώτες κάποιων τομέων. Αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Δεν το πάω προσωπικού, κύριε Αντωνίου, αλλά επειδή εκφράζετε την άποψη. Όχι, επειδή το εκφράζετε έτσι και δεν έχω αντίρρηση να το συζητήσουμε, αλλά νομίζω ότι πέρα από εμάς και το σταθμό, νομίζω ότι υπάρχουν και οι δημότες, έτσι, οι οποίοι με κάποιο τρόπο, κάποια στιγμή πρέπει να ακουστούν. Για να μην γίνει παρεξήγηση στα λεγόμενα, κύριε Παπαγεωργίου, το θέμα είναι άλλο. Ξεκινάμε από πόσους και ποιους υπαλλήλους έχουμε, πώς μπορούμε να τους διαχειριστούμε στο κομμάτι της καθαριότητας και στη συνέχεια να πάμε και να πούμε ότι ξέρεις δεν φτάνουν, δεν επαρκούν, να πάμε σε ιδιωτική εταιρεία. Υπάρχουν εικόνες, γι' αυτό σας λέω ότι καθημερινά εδώ στο Καφέ Ελληνικών δίνουμε μάχη κάθε πρωί. Υπάρχουν εικόνες που είναι τραγελαφικές. Υπάλληλος από αυτούς τους 5 μηνύτες, 8 μηνύτες, πώς τους λένε τέλος πάντων, προσπαθούσε να καθαρίσει μία αγωνία στο λουτράκι επί 10 λεπτά. Είναι βιντεοσκοπημένη αυτή η προσπάθειά του να μαζέψει 10 φύλλα δίπλα, κύριε Παπαγεωργίου. Είναι πολύ ευσυνείδητος ο άνθρωπος. Ναι, γιατί κανονικά άλλοι δεν κάνουν ούτε 10 λεπτά, κάνουν 1 λεπτό και φεύγουν. Και τα αφήνουν βέβαια. Φανταστείτε όμως, έφαγε 10 λεπτά από την ημέρα του για να μαζέψει 5 συγκεκριμένα φιλαράκια και δίπλα γινόταν πανικός από σκουπίδια. Αν λοιπόν δεν ελέγχει σωστά τις υπηρεσίες σου, δεν ελέγχει σωστά τους εργαζόμενους σου, όχι μόνο 70, 170 και 270 χιλιάρικα και εκατομμύρια, αν θέλετε, μπορεί να δώσουμε για την καθαριότητα, για το στολισμό, για το ηλεκτρολογικό έργο, για το νερό κλπ. Άρα λοιπόν αυτό που λέτε, κύριε Αντωνίου, είναι πολύ πιο βαθύ και πολύ πιο σοβαρό. Το πρόβλημα, συνεπώς, δεν είναι αυτός που δεν είναι ο διαχειριστής δηλαδή του προβλήματος, αν είναι ο ιδιώτης στο δημόσιο. Το πρόβλημα είναι ακόμα πιο βαθύ. Ο κόσμος δεν έχει καμία παιδεία όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων. Και δεν είναι μόνο φαινόμενο στο Δήμο μας, είναι γενικότερα στην Ελλάδα. Θα σας πω ότι μόνο το 26% της ανακύκλωσης λειτουργεί στον τόπο μας. Και θα σας πω ότι, χωρίς να είμαι ειδικός ή να το έχω μετρήσει, ας πούμε, αλλά από ό,τι διαβάζουμε στον τύπο, στο Δήμο μας δεν έχει γίνει ουσιαστική ενημέρωση και βεβαίως ο κόσμος ακόμα δεν ξέρει τι μπορεί να βάλει. Άμα κάνετε ένα γκάλωπ τι μπορεί να βάλει στο μπλε κάδο, θα δείτε άναυδος ότι ο κόσμος δεν το γνωρίζει. Και είναι σοβαρό το θέμα, έτσι, πάρα πολύ σοβαρό το θέμα. Τι να σας πω, δεν είναι το μόνο όμως. Αυτό παραδείγματος χάρη, που ξέρετε, η μητέρα των μαχών, κάποιος είπε ότι η μητέρα των μαχών δίδεται στην παιδεία. Γιατί εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Και μια έκφανση, αν θέλετε, έλλειψης παιδείας είναι ακριβώς ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τα απορρίμματα. Και όταν βλέπετε σε μια Λουτρόπολη γύρω από ένα κάδο, δεν ξέρω κι εγώ, έναν απίστευτο αριθμό από σακούλες πεταμένες, ανοιγμένες κλπ. Αυτό είναι έλλειψη πολιτισμού και δεν το λύνει, κυρία Αντωνίου, όπως είπατε και εσείς πριν, ο υπόγειος κάδος. Το πολύ να το κρύψει. Αλλά μέχρι εκεί. Εμείς δεν θέλουμε να το λύσουμε.
να το κρύψουμε, θέλουμε να το λύσουμε. Και για να το λύσει κάποιος το πρόβλημα, θα πρέπει να ξεκινήσει από την μητέρα των μαχών, την μητέρα του προβλήματος, που είναι η έλλειψη παιδείας. Αν υπήρχε παιδεία, ο άνθρωπος θα κράταγε ένα απόγευμα το σακούλα σπίτι του για να πάει την επόμενη να την ρίξει. Αν δεν έχει παιδεία, τη ρίχνει από το τρίτο όροφο, από το δεύτερο όροφο της πολυκατοικίας του και αδιαφορεί που πάει. Μάλιστα. Να ξεφύγουμε λίγο από το κομμάτι αυτό. Ξεκινήσαμε έτσι και ξεκινήσαμε. Και αυτό ξεκινάει από τα σχολεία, ξεκινάει από την ενημέρωση που πρέπει να γίνει εκεί. Ξεκινάει, ξέρετε, εμείς στο δεύτερο δημοτικό των Αγίων Θεοδόρων κερδίσαμε 2 χρόνια, ήμασταν το σχολείο για το περιβάλλον, έτσι, και πρέπει να σας πω ότι έγινε μια τεράστια προσπάθεια στην πόλη να τέλος πάντων επιμορφώσουμε κατά κάποιο τρόπο τον κόσμο, να του εξηγήσουμε την αναγκαιότητα κλπ. Δεν ολοκληρώθηκε. Πάντως έγινε κάτι. Και νομίζω ότι πρέπει να γίνει και εδώ το ίδιο δυνατά και να συνεχιστεί, να έχουμε αποτέλεσμα, κύριε Αντωνίου. Πρέπει ό,τι ξεκινάμε να το τελειώνουμε και να μην το παρατάμε στη μέση. Μάλιστα. Για να πάμε και στα υπόλοιπα σημαντικά θέματα του Δήμου. Ξεκινήσαμε τα οικονομικά, κύριε Αντώνη. Τα οικονομικά ξεκινήσαμε. Και από εκεί νομίζω ότι και αυτό πάλι από την άλλη είναι η ουσία, νομίζω, του προβλήματος. Προχθές και σας έλεγα, κύριε Αντωνίου, ότι ψηφίστηκε ο προϋπολογισμός στο Δήμο Λουτρακίου, Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων. Όσοι είδαν το βίντεο το οποίο έχετε ανεβάσει εσείς στο TVTV, νομίζω ότι διαμορφώνεται η άποψη, πέρα πάσης αμφιβολίας, ότι δεν υπάρχει τίποτα το αναπτυξιακό σε αυτό το προϋπολογισμό. Όπως είπε η κυρία Αντιδήμαρχος, η κυρία Πρωτόπαπα, ουσιαστικά είμαστε, λέει, διαχειριστές. Βέβαια, εμείς, κύριε Αντωνίου, δεν ψηφίσαμε διαχειριστές. Πιστεύω ο κόσμος δεν ψήφισε διαχειριστή. Ψήφισε κάποιον ο οποίος θα προσπαθήσει να αναμορφώσει το Δήμο, θα προσπαθήσει να επαναφέρει το Δήμο στην προτεραία του κατάσταση. Και όταν λέω προτεραία του κατάσταση, εννοώ την κατάσταση πριν από τον προηγούμενο δήμαρχο, που εν πάση περιπτώσει γινόντουσαν κάποια πράγματα, καλός κακός, με τον ένα τρόπο ή τον άλλον. Σήμερα αυτό που ακούσαμε, αυτό το προϋπολογισμό που βιώσαμε, νομίζω ότι δεν έχει να κάνει, έχει να κάνει απλά με μια, όπως το είπε η κυρία Πρωτόπαπα, μια διαχείριση, και βεβαίως απέχει μακράν από μια δημοτική αρχή η οποία έχει όραμα, έχει στόχο, έχει μια πηξίδα, έχει εν πάση περιπτώσει το know-how για να φέρει σε πέρα τη δύσκολη αποστολή της. Να σας το δώσω λίγο διαφορετικά, κύριε Παπαγγελίου. Είστε δημότης αυτού του μεγάλου Δήμου, πολιτεύεστε με τα τοπικά εδώ, βεβαίως. Είχατε συνεργαστεί πριν από την εκλογική διαδικασία του 2014 με τον κύριο Γκιόνη. Είστε ικανοποιημένος, είστε ευτυχισμένος που ζείτε σε αυτό το Δήμο? Κατά τα άλλα, από πλευράς φύσης και περιβάλλοντος, το περιβάλλον να το αφήσουμε λίγο απ' έξω, έχουμε τη Μοτορόιλ, είναι μια άλλη ιστορία, αλλά κατά τα άλλα, από πλευράς φύσης και εικόνας, με τα Γεράνια και τον Κορινθιακό δίπλα μας και το Σαρονικό από την πλευρά των Αγίων Θεοδόρων να απλώνεται, νομίζω ότι η εικόνα είναι καταπληκτική. Η εικόνα, και μόνο την εικόνα κρατήστε, γιατί κατά τα άλλα σε αυτό το Δήμο δεν βλέπουμε ούτε πολιτισμό, αλλά όπως είπατε πολύ καλά, ούτε ανάπτυξη. Κοιτάξτε, πάλι το κομβικό σημείο είναι τα οικονομικά. Και από την ανάπτυξη θα προέρθουν όλα τα υπόλοιπα. Όταν δεν βλέπετε ανάπτυξη, κύριε Αντωνίου, δηλαδή δεν βλέπετε έσοδα. Μην αφήνετε μόνο τα οικονομικά, κύριε Παπαγγελίου. Όχι. Ακούστε, κύριε Αντωνίου, ακούστε με, έχει σημασία. Όταν δεν υπάρχουν χρήματα, ελάχιστα πράγματα μπορούν να γίνουν. Και όποιος δοκίμασε να κάνει πράγματα χωρίς χρήματα, αξιοποιώντας τον εθελοντισμό. Θα πάρουμε δάνειο, είπε ο Δήμαρχος. Είπα, από το παρακατοικόν και δάνειο θα πάρουμε δάνειο. Καλά τώρα. Εδώ που λέει τώρα, πάει να λέμε αλήθεια ή πάει να μιλάμε σοβαρά. Λοιπόν, σας λέω τι λέει ο κόσμος εδώ, μας ακούνε αυτή την ώρα και υπάρχει αντίληψη. Κύριε Αντωνίου, εδώ ακούστηκε το εξής φοβερό. Ότι ο Δήμος δεν χρωστάει. Χρωστάει βέβαια λουτράκι ΑΕ. Και το ερώτημα που μπαίνει είναι δηλαδή να τρελαινόμαστε, δηλαδή, έτσι. Προσέξτε, λες και είναι άλλο πράγμα αν ομιγέννητος συμβεί κάτι στην εταιρεία του Δήμου, ο κύριος μέτοχος που είναι ο Δήμος δεν έχει κανένα πρόβλημα. Δηλαδή εδώ είναι τρελά πράγματα, έτσι. Ακούγονται στο Δημοτικό Συμβούλιο και επειδή οι άνθρωποι εκεί πέρα δεν ξέρω για ποιους λόγους, άλλος είναι γιατρός, άλλος είναι κάτι άλλο, άλλος είναι, αλλά δεν έχουν αυτή να απαντήσουν. Εντάξει, περνάει στον κόσμο αυτό το έλεος, δηλαδή. Έλεος. Κύριε Αντωνίου, ο κύριος μέτοχος της Λουτράκι ΑΕ, ξέρετε ποιος είναι? Ο Δήμος.
Άμα δηλαδή συμβεί ομιγέννητο, χτυπάω ξύλο με ό,τι μέσο θέλετε, συμβεί οτιδήποτε στην Λουτράκη ΑΕ, δεν έχει πρόβλημα ο Δήμος. Έχει καταστραφεί ο Δήμος αυτόματα. Αυτό καταλαβαίνετε εσείς. Επειδή τυπικά δηλαδή δεν είναι στο κόκκινο τυπικά. Και αυτό δεν θέλω να πω τίποτα άλλο, γιατί υπάρχει λόγος που δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Εννοείται ότι υπάρχει κάποιο άλλο κόκκινο σημάδι και στο Δήμο που είναι πρόβλημα. Κοιτάξτε, όταν αυτή τη στιγμή κινδυνεύει, πώς να το πω, η ναυαρχίδα του Δήμου, και αυτή είναι η Λουτράκη ΑΕ, γιατί εκεί είναι όλο το αναπτυξιακό κομμάτι και εκεί είναι τα έσοδα του Δήμου. Τώρα μην κοροϊδευόμαστε. Και οποιαδήποτε προοπτική ανάπτυξη είναι εκεί πέρα. Όταν αυτό το κομμάτι είναι στο κόκκινο, τι συζητάμε τώρα από εκεί πέρα? Συζητάμε να πάρουμε δάνειο 600.000 για να φτιάξουμε τα αθλητικά για να μας χειροκροτήσει ο κόσμος? Και νομίζετε ότι αυτή τη στιγμή ο κόσμος τρώει το κουτόχορτο που τρώγε πριν από 10 χρόνια? Είναι δυνατόν, κύριε Αντωνίου, σοβαροί άνθρωποι, να λέμε ότι θα πρέπει να φτιάξουν και θεάματα, δηλαδή να τακτοποιήσουμε αυτό και τελειώσαμε? Αυτό είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο Δήμος σήμερα. Δηλαδή, αν φτιάξουμε μια ωραία κερκίδα δεύτερη απέναντι στους Αγίους Θεοδόρους στο γήπεδο και ευχαριστηθούμε, πάω και εγώ, πάτε και εσείς, σας καλούμε να δείτε έναν ωραίο αγώνα κτλ. Αυτό τώρα τι έγινε δηλαδή? Τελειώσαμε, πάνε τα προβλήματά μας? Αξίζει τον κόπο να πάρει σε 1.000.000 ή 600.000 ή 800.000 δάνειο? Για κοιτάξτε τι έχει. Εγώ δεν είπα ότι να μην γίνει. Να γίνει 1000 φορές. Αλλά ρωτάω, η έλλειψη προτεραιοτήτων που σας είπα πριν μας οδηγεί στη λογική ότι προσέξτε, κάποιος θα λέει ναι, ρε, γιατί να μην το κάνουμε? Να το κάνουμε. Κάποιος έτσι που είναι. Ποιος θα το πληρώσει το δάνειο, αν το πάρει? Εμείς θα το πληρώσουμε. Ξέρετε ότι υπάρχει αύξηση στους λογαριασμούς του νερού? Εμένα μου λέτε? Εσείς ξέρετε ότι το 70% των εσόδων του Δήμου, επειδή πλέον δεν υπάρχει, το 70%, και το είπε και ο κύριος Σασιμακόπουλος και έχει απόλυτο δίκιο, το 70-72% περίπου είναι από εμάς, από τους δημότες. Ξέρετε πόσο ήταν πριν από 10 χρόνια που ήταν ο κύριος Γιώνης? Θέλετε να σας πω? Να το πούμε για να το ακούσει. 25%. Και ορισμένα χρόνια πιο πριν ήταν ακόμα λιγότερο. Όλα τα υπόλοιπα χρήματα ερχόντουσαν από την κρατική επιχορήγηση. Είτε μέσω των αυτοτελών πόρων, είτε με άλλους τρόπους. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή εσείς και εγώ πληρώνουμε το λογαριασμό. Και κάποιοι ο Γιώνης, όχι βέβαια, προς Θεού, όχι για όνομα του Θεού. Άλλο λέω. Όχι. Δεν θέλω να. Όχι κύριε Αντωνίου, δεν είπα αυτό. Εννοώ ότι αφού όμως εμείς πληρώνουμε το λογαριασμό, δεν νομίζετε ότι αφενός μεν θα πρέπει να μας ρωτούν με λίγο περισσότερη συχνότητα πού πάνε τα χρήματά μας, και αφετέρου δεν νομίζετε ότι θα πρέπει εν πάση περιπτώσει με τον έναν τρόπο ή με τον άλλον να γίνεται καλύτερη, ορθολογικότερη διαχείριση πού πάνε τα χρήματα και να μας ρωτούν κλπ? Δεν νομίζετε ότι είναι σημαντικό το να αυτή τη στιγμή στην εποχή της ανέχειας να μην πετάμε από εδώ και από εκεί τα χρήματά μας έτσι με φωτοβολίδες? Γιατί περί φωτοβολίδας πρόκειται, έτσι. Έχετε δει βεβαίως όμως ότι στα δημοτικά συμβούλια, στον προϋπολογισμό κλπ. Ακούμε έναν παράλληλο όρο με τον όρο απευθείας αναθέσεις. Βλέπετε ότι γίνονται πολλά, μα πάρα πολλά, με τη μορφή απευθείας αναθέσεων. Άρα λοιπόν δεν ελέγχουμε που πάνε τα χρήματα, γιατί ξαναγυρνάμε πάλι από εκεί που ξεκινήσει η κουβέντα. Ακούστε, τα χρήματα. Ο νόμος λέει, ο νόμος επιτρέπει τις απευθείας αναθέσεις. Από εκεί και πέρα έχουμε σωρία πώς το λένε, απευθείας αναθέσεις και από τη σημερινή Δημοτική Αρχή και από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Η προηγούμενη Δημοτική Αρχή είχε μάλιστα κάνει και σημαία κατά του. Με συγχωρείτε, την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, η σημερινή Δημοτική Αρχή είχε κάνει σημαία της τις απευθείας αναθέσεις που έκανε ο κύριος Λογοθέτης. Και όταν λέμε σημαία, μιλάμε με διάπλατη σημαία στον αέρα να κυματίζει. Σήμερα η νέα Δημοτική Αρχή κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Γι' αυτό εγώ λέω συχνά ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή δεν είναι τίποτα παραπάνω παρά η άλλη όψη του ιδίου νομίσματος. Και θα το δείτε αυτό και στην πορεία. Και θα το δείτε γιατί προκύπτει αβίαστα το συμπέρασμα ότι επειδή δεν υπάρχει και αντιπολίτευση, γιατί τι να αντιπολιτευτείς αφού έκανες το ίδιο? Πώς θα αντιπολιτευτείς, δηλαδή τι να πεις? Μιλάτε τώρα για τον κύριο Λογοθέτη και τον κύριο Παύλου, γιατί μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο βλέπουμε μία μάζα πλέον. Ξέρετε πώς είναι η μάζα? Να σας πω, βλέπουμε δύο μέτωπα. Το ένα μέτωπο είναι ο κύριος Ασημακόπουλος και το άλλο μέτωπο είναι όλοι οι υπόλοιποι. Απόδειξη ότι είναι όλοι οι υπόλοιποι μαζί είναι το γεγονός
γεγονός ότι κάθε λίγο και λιγάκι ακούγεται έτσι αχνά, ας πούμε, η φράση θα τα πω κάποια στιγμή, να μην το πω αυτό, να μην το αναφέρω αυτό, κάποια στιγμή θα μιλήσω τι παρέλαβα, δεν θα πω ακόμα τι παρέλαβα, υπόσχομαι ότι τον Ιανουάριο του 2015, τον Ιανουάριο του 2015, αναλαμβάνω, τον Ιανουάριο του 2015, τώρα έχουμε, μάλιστα, τον Ιανουάριο του 2015 θα σας πω εγώ με συνέντευξη τύπου τι παρέλαβα, τον Ιανουάριο του 2015, έχουμε τώρα Ιανουάριο του 16 και ξέρετε τι θα συμβεί. Όταν κάποια στιγμή θα το συμφέρει εντός εισαγωγικών να πει τι παρέλαβε, δεν θα πει τι παρέλαβε, διότι απλούστατα, μάλλον δεν θα έχει ισχύ αυτό που παρέλαβε, διότι το έχει διαχειριστεί ο ίδιος. Είναι σαν την τηλεόραση που παραλάβατε μεταχειρισμένη και αφού τη χρησιμοποιήσατε ένα χρόνο, έρχεστε και λέτε, ξέρεις κάτι κύριε Παπαγεωργίου, όταν μου έδωσε την τηλεόραση δεν δούλευε το κουμπάκι εκείνο και εκείνο. Και σας λέω, κύριε Αντωνίου, τώρα το θυμήθηκες. Και γιατί τόσο καιρό δεν είπες κάτι? Και γιατί τόσο καιρό, μήπως το χάλασες εσύ? Και γιατί δεν το φτιάξες αφού το ήσουν εσύ ένα χρόνο? Ακούστε, αυτή η τακτική είναι παλιά. Είναι παλιά. Στις χώρες που έχουμε δικομματισμό, πραγματικά δικομματισμό, παρατηρείται αυτό το φαινόμενο. Να φεύγει ο Α και να έρχεται ο ΑΑ. Ουσιαστικά Α. Και αυτό συμβαίνει και στο Δήμο μας. Η μόνη διαφορετική φωνή, και οφείλουμε να το πούμε, είναι ο κ. Ασημακόπουλος. Ο οποίος εκπροσωπεί το κόμμα του, βέβαια. Αλλά είναι μια διαφορετική φωνή, αδερφέ. Είναι μια διαφορετική φωνή. Τώρα, εγώ δεν μπορώ να δεχτώ, παραδείγματος χάρη, δεν μπορώ να δεχτώ, μου κάνει εντύπωση δηλαδή, να ψηφίζει κάποιος τα έσοδα και να μην ψηφίζει τα έξοδα. Δηλαδή, με συγχωρείτε, τα έσοδα αλλά όχι τις δαπάνες. Δηλαδή, πώς γίνεται αυτό? Πώς προκύπτουν έσοδα χωρίς να υπάρχουν δαπάνες? Δηλαδή, τι είμαστε, ας πούμε, θαυματοποιοί? Ή ξέρω εγώ να ψηφίζει ο άλλος, να ψηφίζει ο άλλος, ξέρω εγώ, ένα αυτό. Ή το είπατε τώρα. Νομίζω ότι ο Δήμος μας έχει ανάγκη την εμπειρία του κυρίου Παύλου. Έχετε μετρήσει παρουσία του κυρίου Παύλου? Την έχει ανάγκη. Τώρα, εκεί που θα έπρεπε, γιατί δεν χωρά αμφιβολία ότι ο κύριος Παύλου είναι ένας πολύ έμπειρος αυτοδιοικητικός. Νομίζω ότι θα πείτε συνεργάζεται με τον κύριο Γιώνη, έτσι νομίζω. Κύριε Αντωνίου, αυτό θα το αφήσω να το πείτε εσείς. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έστω και συνεργαζόμενος, ατύπως ή έτσι, αυτό νομίζω ότι θα είναι χρήσιμος. Όταν είναι απόν, υπάρχει θέμα. Νομίζω ότι είναι σοβαρό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι το Δημοτικό Συμβούλιο. Επαναλαμβάνω, το πρόβλημα δεν το έχει ο κύριος Παύλου, το έχει ο κύριος Γιώνης, ο οποίος είναι χωρίς βοήθεια στο πέλαγος. Θα συμφωνούσατε για να γλιτώσουμε και τα έξοδα, γιατί είναι και χειμώνας τώρα, κύριε Παπαγεωργίου, και για να ζεσταθεί η αίθουσα θέλει και ρεύμα και με τον κλιματισμό, θέλει και φώτα που σκοτεινιάζει νωρίς. Θα συμφωνούσατε, και ρωτάω και πάλι, με την ιδιότητα του κυρίου Παπαγεωργίου, σαν δημότης, αλλά και σαν εκπρόσωπος μιας συγκεκριμένης παράταξης στο Δήμο, να γίνεται και κλεισμένο το Θεό στην συνεδρίαση? Θα μπορούσε να γίνει στο γραφείο του Προέδρου. Όχι, να μην γίνεται και καθόλου, κύριε Αντωνίου. Γιατί δεν υπάρχει κόσμος. Γι' αυτό δεν εμφανίζεται ο κόσμος. Ακούστε, κύριε Αντωνίου. Εντάξει, καταρχάς υπάρχετε εσείς. Άρα υπάρχει κάμερα και άρα κάμερα να καταγράψει. Δεύτερον, ακούστε, είναι σαφές ότι έτσι όπως λειτουργεί το Δημοτικό Συμβούλιο, με θέματα τα οποία είναι, πώς να το πω, εντελώς τρέχουσας, ούτε καν καθημερινότητας, εννοώ δηλαδή με τη διάρκεια, είναι τρέχουσας καθημερινότητας που, ξέρω εγώ, κύριε Αντωνίου, κάνατε θέμα. Δεν το λέω τώρα επικριτικά για να μην παρεξηγηθώ. Αλλά επειδή θέλω να μιλάω ειλικρινά. Κάνατε θέμα στο TV την ασφαλτόστρωση ενός δρόμου. Εσείς καλά κάνατε, κύριε Αντωνίου. Αυτό είδατε, αυτό γράψατε, αυτό δείξατε. Αλλά έχετε σκεφτεί πραγματικά, έχετε σκεφτεί, κύριε Αντωνίου, πόσο χαμηλό είναι το επίπεδο αυτό? Και δεν αναφέρομαι σε εσάς. Αναφέρομαι δηλαδή η Δημοτική Αρχή, προσπαθώντας να επιδείξει κάτι, δείχνει μία ασφαλτόστρωση. Και θέλετε τώρα το δημότη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Με συγχωρείτε, κύριε Αντωνίου, αλλά με μια ασφαλτόστρωση δεν θα έρθει ο δημότης στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί είναι εντελώς αστείο. Είναι δηλαδή έλλειψη, ξέρετε, είναι σαν αυτό που βλέπετε καμιά φορά στις ομάδες ποδοσφαίρου, που είναι, ξέρω εγώ, σε ικτρή κατάσταση, και βλέπετε βίντεο από την προπόνηση. Μα αυτό θέλει ο κόσμος, οι νίκες. Αυτό θέλει ο κόσμος. Δηλαδή, πραγματικά, κύριε Αντωνίου, με συγχωρείτε τώρα που το λέω, φάγατε δηλαδή μεγαμπάιτ και γιγαμπάιτ, ας πούμε, για να δείξετε μια ασφαλτόστρωση.
Και εντάξει, να το δείξετε. Γιατί φαίνεται ο αντιδήμαρχος. Ξέρετε όμως τι γίνεται τώρα, κάνετε αντιπολίτευση. Δεν κάνω αντιπολίτευση. Όχι, κύριε Αντωνίου, ακούστε, ξέρετε τι θέλω να σας πω. Όχι, μισό λεπτό, μην θέλω να παρεξηγηθώ. Ακούστε, κύριε Αντωνίου, εσείς καλά κάνατε. Αλλά το θέμα είναι το εξής. Αυτό μόνο έχει να επιδείξει η Δημοτική Αρχή. Γιατί ο κόσμος δεν την ψήφισε γι' αυτό. Να σας πω τα μεγάλα ζητήματα. Τι κάναμε, κύριε Αντωνίου, με το πρόβλημα του ΣΠΑ? Μάλιστα. Τι κάναμε, κύριε Αντωνίου, με προβλήματα σοβαρά? Τι κάναμε, κύριε Αντωνίου, με την αξιοποίηση όλων των παραγωγικών και αναπτυξιακών δυνατοτήτων που έχει αυτός ο τόπος? Για προσέξτε τώρα. Τι κάναμε, κύριε Αντωνίου, γιατί αναφερθήκατε στο TV, με το βρασιακό? Όχι, δεν αναφέρομαι. Ένα θέμα. Καλά έκανε το TV. Μα είναι το μόνο που γράφει. Μα είναι το μόνο που κάνει. Είναι μια ομάδα ανθρώπων που γράφουν και λένε τι ακριβώς συμβαίνει στην πόλη. Εδώ καθημερινά λοιπόν στο καφέ Ελληνικών που είστε καλεσμένος, υπάρχει μια διαφορά. Τα λέμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Ο συγκεκριμένος αντιδήμαρχος λοιπόν πήρε δυο μπουλντόζες συγκεκριμένα χθες, επειδή το είδα το θέμα. Μ' αρέσει να είμαι σε αρκετά σημεία του Δήμου όταν συμβαίνει κάτι, όπως σας είπα και με τον οδοκαθαριστή. Χθες λοιπόν είχε δύο μπουλντόζες του Δήμου, απασχολούσε πολλά άτομα, πάρα πολλά άτομα, για να κάνει αυτή τη διάνοιξη του δρόμου. Η διάνοιξη του δρόμου εξυπηρετεί κάποιους συγκεκριμένους δημότες που κατοικοδρεύουν σε εκείνο το σημείο. Και πολύ καλά έκανε. Λοιπόν, υπάρχουν όμως άλλοι παραπέρα, οι οποίοι έχουν τεράστια προβλήματα, από την πεζοδρόμους για παράδειγμα, του δρόμου επί της Αγίου Ιωάννου, του Μητροπολιτικού Ναού του Δήμου. Εκεί λοιπόν έχει κάνει ένα πεζόδρομο, παλιότερα Δημοτική Αρχή του κ. Παύλου, τώρα αυτός ο πεζόδρομος. Με την Αιγαίου θα γίνει τίποτα, κύριε Αντωνίου? Θα σας πω, δηλαδή, ξέρετε τι μου λέτε τώρα? Ναι, τακτοποίησαμε, ας πούμε, ξέρω εγώ, 10-20. Καλά κάνα, όχι, συγχαρητήρια, μπράβο, δηλαδή, πολύ σοβαρό αυτό. Όχι, δεν τακτοποίησαμε τίποτα. Τίποτα απολύτως. Ναι, γιατί τώρα το πάτε έτσι. Όχι, κύριε Αντωνίου, δεν το πάω. Είμαι κάθετος για τον κύριο Μπισμπίκη, ο οποίος πήγε και μας έκλεισε τους δρόμους μέσα στο καλοκαίρι, και όταν ο Δήμος, θα τα πούμε έτσι χύμα και τσουβαλάτε για να δείτε τι δεν γράφει το TV και τι λέει το καφέ Ελληνικών, κύριε Παπαγεωργίου. Είχαμε λοιπόν γιορτή στις 29 Νοεμβρίου, γιατί έγινε αυτή η γιορτή για τα Χριστούγεννα δεν ξέρω, Κυριακή 29 Νοεμβρίου που ακόμα δεν υπήρχε το κλίμα και το χρήμα αν θέλετε των Χριστουγέννων. Στο συγκεκριμένο δρόμο λοιπόν υπήρχε η αστυνομία, η οποία δεν βεβαίωνε παραβάσεις. Τις άλλες μέρες όμως που ο Δήμος δεν γιόρταζε, κύριε Παπαγεωργίου, η αστυνομία βεβαιώνει παραβάσεις και παίρνει πινακίδες. Αυτός είναι ο Δήμος, αυτός είναι ο κύριος Μπισμπίκης. Θέλετε να αναφερθούμε και στον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, μήπως? Έχουμε πολλά να πούμε και γι' αυτόν. Θέλετε να πούμε για τις καλοκαιρινές εκδηλώσεις, αλλά δεν είμαι καλεσμένος εγώ, είστε καλεσμένος εσείς. Πού πήγαν τα εισιτήρια που κόψαμε, κύριε Παπαγεωργίου? Ακούω με ευλαβική χαρά. Αλλά ακούστε κάτι. Ο λόγος για τον οποίο έκανα αυτό το σχόλιο δεν έχει να κάνει με το αν δημοσιογραφικά έπρεπε να καλυφθεί ή όχι. Γιατί έπρεπε. Το πρόβλημα ποιο είναι όμως, κύριε Αντωνίου? Ότι δείχνοντας αυτό και μη δείχνοντας κάτι άλλο επειδή δεν υπάρχει, δείχνεται ουσιαστικά, αποδεικνύεται την ένδυα, τη φτώχεια, πώς να το πω, τη φτώχεια της σημερινής Δημοτικής Αρχής. Αυτό λέω, όχι τίποτα άλλο. Δεν λέω δηλαδή ότι δεν θα έπρεπε ή ότι ο κύριος Αντιδήμαρχος δεν έκανε καλά τη δουλειά του. Μην παρεξηγηθώ. Ο άνθρωπος αυτό μπόρεσε, αυτό έκανε και μπράβο του και συγχαρητήρια. Και καμάρι να το έχει. Άλλο είναι το θέμα. Ότι δείχνοντας αυτό, δείχνοντας δηλαδή το ελάχιστο, το σχεδόν τίποτα, αποδεικνύεται ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αν αυτό ήταν δίπλα ή παράλληλα με 10 άλλα πράγματα, να σας δώσω ένα παράδειγμα, κύριε Αντωνίου. Βαδίζουμε στο σκοτάδι, έχουμε πει εδώ και πάρα πολύ καιρό, έχουμε μιλήσει για τα υδατοδρόμια. Και ήταν μια ιδέα που προσωπικά την έφερα εγώ στο Δημοτικό Συμβούλιο και είναι γνωστόν δηλαδή ότι έκανα και κάποιες επαφές κτλ. Έκτοτε ένα πράγμα που θα δημιουργήσει το λουτράκι θα το αναβαθμίσει σε σταθμό. Σταθμό εννοούμε έτσι ότι κάπου μπορεί να έρθει ο τουρίστας σαν πρώτη στάση. Λοιπόν, αυτό είναι κομβικό. Τι περιμένουμε και θα το κάνουμε? Δηλαδή, αν μου λέγατε ότι ο κύριος, ξέρω εγώ, ο κύριος Γεωργίου είχε ασχοληθεί με το συγκεκριμένο και έφτιαξε, ξέρω εγώ, την προβλήτα, θα σας έλεγα ότι ναι, αυτό είναι μείζον. Μια προβλήτα είναι που μπορεί να κάνει τα μισά λεφτά από τη ασφαλτόστρωση. Ναι, αλλά αυτό είναι κομβικό, είναι βασικό, είναι σοβαρό θέμα. Αυτό θέλω να σας πω, κύριε Αντωνίου. Τώρα, αυτό όμως δεν θα εντυπωσίαζε 20 κατοίκους, αλλά θα κάνει κάτι, κατά την άποψή μου, κάτι πολύ πιο σοβαρό. Θα έθετε τις βάσεις για περαιτέρω ανάπτυξη. Ποιο είναι το πρόβλημα του Δήμου, κύριε Αντωνίου?
Το πρόβλημα του Δήμου είναι ότι πρέπει να μοιράσουμε μια πίτα που ολοένα μικραίνει. Και μάλιστα τώρα αυτή την πίτα την φτιάχνουμε και εμείς με τα δικά μας λεφτουδάκια. Σας είπα, το 72% είναι από τα δικά μας λεφτουδάκια. Το πρόβλημα είναι ότι εμείς δεν έχουμε πολλά λεφτά, ο Δημότης. Και το δεύτερο πρόβλημα είναι ότι η πίτα, όπως σας είπα, όλο ένα και μικραίνει, γιατί κάποιοι από εμάς αδυνατούν να καταβάλουν αυτά που πρέπει να καταβάλουν. Δεν μπαίνω στη λογική γιατί και πώς. Πάντως έτσι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι μένει λοιπόν? Να δημιουργήσουμε αυτές τις συνθήκες έτσι ώστε αυτή η πίτα να μεγαλώσει. Πώς μεγαλώνει αυτή η πίτα? Δεν μεγαλώνει με τα λόγια, κύριε Αντωνίου. Ξέρετε, είναι σημαντικά, είναι δεδομένες οι κινήσεις που πρέπει να γίνουν και δεδομένες οι κινήσεις που δεν γίνονται. Και τώρα δεν έχει νόημα να σας λέω, ξέρετε, αυτό, εκείνο ή εκείνο. Θα σας πω μόνο ότι σε σοβαρά ζητήματα, συζητήθηκε από τις 26 του μηνός, κύριε Αντωνίου, είναι γνωστό ότι υπάρχει ενδεχόμενο να απομακρυνθεί το αστυνομικό τμήμα. Μάλιστα. Και ο ΑΕΔ επίσης να φύγουν τα γραφεία. Ο ΑΕΔ σχεδόν να φύγει, σχεδόν έχει. Το ερώτημα, κύριε Αντωνίου, τι κάναμε γι' αυτό? Τι κάναμε? Αν δηλαδή χαθεί και η ασφάλεια σε αυτόν τον τόπο, τι θα μείνει, κύριε Αντωνίου? Και καταλαβαίνετε ότι να ένα ζήτημα κομβικό. Σας είπα για τα υδατοδρόμια. Τι κάναμε στην κατεύθυνση? Πάω από το ένα θέμα στο άλλο, αλλά έχει σημασία. Δηλαδή αυτά είναι θέματα τα οποία θα φέρουν το Δημότη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, αλλά βλέπετε όμως ότι όλο αυτό το διάστημα, τους 15-16 μήνες πλέον της Δημοτικής Αρχής που έχει αναλάβει, δεν μιλάμε καθόλου και αυτό, και κανένας δεν σκαλίζει τέτοια θέματα. Θυμάστε παλιότερα, προεκλογικά, αλλά και λίγο μετά τις εκλογές, είχαμε μιλήσει επανειλημμένα εδώ από τα μικρόφωνα του καφέ. Πιστεύετε, κύριε Αντωνίου, ότι ο προαστιακός δεν είναι ανάπτυξη? Για ποιο προαστιακό μιλάτε? Όταν η Τρενοσία είναι έτοιμη να πουληθεί σε ξένους, όταν η Τρενοσία είναι έτοιμη να διαλυθεί? Και τι θα πει αυτό? Τα project δεν θα γίνουν δηλαδή? Τι εννοείται? Και ας πούμε ότι πουληθεί. Ας πούμε ότι πουληθεί. Εσάς τι σας νοιάζει αν ένα από τα project συνεχίσει να υφίσταται? Ή μάλλον εσείς πάνε να πουληθεί ακριβώς γιατί έχει προοπτικές, μία εκ των οποίων θα είναι και το λουτράκι. Έχει προοπτικές δηλαδή να βγάλει χρήματα και να φέρει έσοδα στην Τρενοσέ και φυσικά και στο Δήμο. Έχετε ζητήσει εσείς ενημέρωση από τον κύριο Γκιόνι για το τι κάνει και πώς χειρίζεται το θέμα του προαστιακού? Εγώ πρέπει να ζητήσω ενημέρωση. Εσείς σαν αρχηγός παρατάξεως? Εγώ θα σας πω λοιπόν. Εγώ λοιπόν με μια ομάδα, με τον κύριο Καραπατά και μια άλλη ομάδα πρωτοβουλίας, πήγαμε και επισκεφθήκαμε τη Γενική Γραμματέα, την κυρία Πέρκα, και προσπαθήσαμε, και μάλιστα πριν από λίγες μέρες πάλι είχα αυτή την δυνατότητα αποκλειστικά για άλλο θέμα, να συζητήσουμε το θέμα του προαστιακού. Αλλά για κάντε ένα κλικ πιο πριν. Ξέρετε ποια ήταν η επίσημη στάση του κυρίου Δημάρχου? Ότι ο προαστιακός βλάπτει. Και μάλιστα είπε ότι έχει υποβαθμίσει ήδη τους Αγίους Θοδόρους. Και θέλετε να σας πω και το άλλο? Τι άλλο ακούστηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο? Ακούστηκε να επικαιροποιηθεί αυτή η απόφαση, η απόφαση που είχε πάρθει πιο παλιά για την έλευση του προαστιακού στην οδό Αιγαίου. Και θέλετε να σας πω και κάτι άλλο? Το ξέρετε ότι η έλευση του προαστιακού και τα λοιπά στο Λουτράκι ήταν σε όλους τους συνδυασμούς, σε όλα τα προεκλογικά. Και κανένας δεν το εφάρμοσε. Θέλετε λοιπόν να συζητήσουμε για ανάπτυξη? Μήπως όμως είναι μια καραμέλα σε κάποιους ο προαστιακός? Καραμέλα είναι, κύριε Αντωνίου. Τι καραμέλα είναι? Θα μπορούσε να φέρει? Μιλάμε τώρα, μου μιλάτε για διαδρόμους προσγείωσης υδατόπλανων. Υδατοδρόμια. Έχει πολύ ενδιαφέρον βεβαίως. Φανταστείτε ότι θα είναι. Και γιατί να έχει το υδατοδρόμιο, κύριε Αντωνίου, και να μην έχει ο προαστιακός? Γιατί ο προαστιακός τι θα καταφέρει να μας φέρει, πιστεύετε? Εσείς τι λέτε? Σε ένα γερασμένο Λουτράκι. Ακούστε. Ένας προαστιακός ο οποίος, προσέξτε, αν είναι γερασμένο το Λουτράκι, δεν μας σώζει ο προαστιακός. Να μιλήσουμε για το θέμα. Εγώ λέω ότι δεν είναι γερασμένο το Λουτράκι. Εσύ λέτε ότι δεν είναι γερασμένο. Εγώ λέω ότι μόνο δεν είναι γερασμένο το Λουτράκι. Εγώ σας προκαλώ να μου πείτε μία πρωτεύουσα στον κόσμο, μία, όχι δύο, μία μου φτάνει. Που είχε τη δυνατότητα να έρθει ο προαστιακός, και όμως η πρωτεύουσα, ο δήμαρχος, η δημοτική αρχή, οποιοδήποτε, το αρνήθηκε, το κολυσιέργησε, είπε άστο δεν βαριέσαι αυτά του χρόνου κλπ. Να σας πω εγώ μία. Για πες το μου. Το Λουτράκι. Και αυτό είναι πρωτοφανές. Δηλαδή πραγματικά πρωτοφανές. Για να δούμε κάτι άλλο τώρα. Στους Αγίους Θοδόρους, που είναι ο ίδιος ο Δήμος, υπάρχει σταθμός προαστιακού
Μέσος. Είναι λίγο πιο έξω από τους Αγίους Θεοδόρους. Βοηθάει τους Αγίους Θεοδόρους αυτό το πράγμα. Τουριστικά τους βοηθάει. Καταρχάς. Και γιατί να μην βάλουμε ένα λεωφοριάκι από τους Αγίους Θεοδόρους να φέρνει τον κόσμο στο Λουτράκι, γιατί αυτό είναι πιο σημαντικό. Από πού να τους φέρει? Εσείς και η ομάδα σας λοιπόν. Από πού να τους φέρει? Όχι, να σας πω εγώ για τον Προαστιακό. Μα σας πω εγώ για τον Προαστιακό στους Αγίους Θεοδόρους. Και βέβαια εγώ δεν είμαι πολέμιο στο Προαστιακό, μην γίνει παρεξήγηση. Όχι. Μακάρι να έρθει και αύριο ο Προαστιακός. Κουβέντα κάνουμε. Αρκεί να μην φέρνει τους παράνομους αλλοδαπούς στο Λουτράκι. Οπότε, κύριε Αντωνίου, τώρα που δεν υπάρχει, ξέρω εγώ, δεν έρχονται. Τι εννοείτε? Τώρα που δεν υπάρχει ο Προαστιακός, δεν έρχονται. Οι άνθρωποι αυτοί βρίσκουν έναν δρόμο να έρθουν υπονεμένες ψυχές. Άρα δεν είναι ο Προαστιακός, είναι το ότι υπάρχει το Λουτράκι. Λοιπόν, και ο δρόμος. Προσέξτε κύριε Αντωνίου για τους Αγίους Θεοδόρους. Ακούστε. Εγώ θα είμαι εδώ και αύριο. Όχι, προσέξτε λίγο. Για τον Προαστιακό. Έγινε συζήτηση. Και λέει λοιπόν ο κύριος Γκιόνης ότι ο Προαστιακός προεκλογικά και στη συνέχεια, όταν φιλοξενείται εδώ, επειδή έγιναν επανειλημμένες κουβέντες για τον Προαστιακό, γι' αυτό λέω μου είναι καραμέλα σε κάποιους. Έχουν έρθει λέει γύφτη. Καταλαβαίνουν λέει γύφτη στους Αγίους Θεοδόρους. Αυτό είπε ο κύριος. Την ομάδα σας μην γίνει παρεξήγηση. Κάποιοι είναι και συνθημότες και κάποιοι είναι και πολύ καλοί φίλοι και γνωστοί. Μην γίνει παρεξήγηση λοιπόν με την ομάδα. Να έρθει ο Προαστιακός και καλά κάνετε και το διεκδικείτε. Τι είπε όμως ο κύριος Γκιόνης? Ότι αν έρθει ο Προαστιακός θα έχει 2-3 δρομολόγια την ημέρα. Δεν θα είναι ο Προαστιακός ο οποίος ξεκινά από την Αθήνα και φτάνει μέχρι το Κιάτο, μέχρι που θα φτάσει στη συνέχεια. Αν και αυτό είναι μπουρδα, κύριε Αντωνίου. Λοιπόν, με συγχωρείτε, αλλά είναι μπουρδα αυτό. Γιατί τα δρομολόγια διαμορφώνονται από τη ζήτηση. Θα είχαν ανάψει φωτιές εδώ μέσα. Κοιτάξτε, δεν πάνε. Ακούστε, κύριε Αντωνίου, αυτές είναι μπουρδες. Διότι αυτό είναι πραγματικά. Δηλαδή, ξέρετε, είναι σαν το φτιάξει ένα αεροδρόμιο. Πόσα αεροπλάνα θα προσγειώνονται? 2. Μα μπορεί να το πει εκ των προτέρων. Από τη ζήτηση θα εξαρτηθεί. Βεβαίως. Φτιάξτε λοιπόν τον Προαστιακό και τότε θα μείνετε άναυδος αυξάνοντας και τα υπόλοιπα. Γιατί δεν είναι μόνο, δεν είναι πανάκια, δεν είναι το μοναδικό πράγμα. Όταν φτιάξει τον Προαστιακό και φτιάξει και τα υπόλοιπα, βεβαίως θα γίνει πόλος έλξης και τότε δεν θα φτάνουν τα 2-3, θα είναι 103. Δηλαδή μόνο το. Δεν μπορώ να καταλάβω. Χαίρομαι που άναψε η κουβέντα. Προσέξτε, τι κάνεις τώρα? Κάνεις τον Προαστιακό. Ο Προαστιακός δεν εξαρτάται από σένα, εξαρτάται και από άλλους παράγοντες. Αλλά παράλληλα, εσύ που είσαι δήμαρχος, κύριε Γκιόνη, κάνεις ένα στρατηγικό σχέδιο Παπαγεωργίου. Με ένα εκτό κομμάτι. Ακούστε, κύριε Αντωνίου. Ξενοδοχεία έχουμε. Προσέξτε λίγο. Γι' αυτό σας λέω το γερασμένο Λουτράκι. Το γερασμένο Λουτράκι, γιατί δεν έχει να προσφέρει κάτι το Λουτράκι. Πρέπει να γίνουν εδώ έργα στο Λουτράκι, στους Αγίους Θεοδόρους. Δεν είναι γερασμένο, κύριε Αντωνίου. Πώς δεν είναι χωρίς πηξίδα. Ακούστε με. Έχουμε νερό να προσφέρουμε. Γιατί έγινε γνωστό το Λουτράκι? Για το νερό. Του μάστε που λέγατε για ιδιωτικοποίηση. Εγώ θυμάμαι τα δικά σας λεγόμενα, κύριε Παπαγεωργίου. Λοιπόν, ξεκίνα να έχεις το νερό σου. Να έχεις το νερό σου, να μοιράζεις το μπουκαλάκι σου με το νεράκι του Λουτρακίου, το υγιεινό νεράκι του Λουτρακίου. Δείξε στον κόσμο ότι ακόμα και μέσα στο Δεκέμβρη που μπήκε μπορείς να κάνεις μπάνιο σε μια ζεστή θάλασσα που καταλήγουν οι πηγές. Στις παλιές πηγές, στο κτίριο του ΕΟΤ εκεί. Καταπληκτικό φαινόμενο αυτό. Έχει ζεστή θάλασσα, η θερμοκρασία μπορεί να είναι έξω 15-20 βαθμοί, μέσα στη θάλασσα είναι 22-23 σε εκείνο το σημείο. Δείξτε αυτά τα πράγματα και σας λέω και πάλι δανείζω με δικές σας σκέψεις και κουβέντες. Λοιπόν, και μετά φέραμε και τον Προαστιακό. Κοιτάξτε. Φτιάξαμε ένα τελεφερίκ να βαίνει στα Γεράνια. Όπως γράφει ένας καλός φίλος εδώ. Επαναλαμβάνω. Οτιδήποτε μπορείς να κάνεις. Εφόσον ενταχθεί σε ένα γενικότερο σχέδιο στρατηγικής, βεβαίως είναι ευπρόσδεκτο. Θα σας έλεγα όμως ότι εδώ, επειδή υπάρχει ζήτημα, είναι προφανές, έλλειψη υποδομών και επειδή θεωρείται ο Προαστιακός παγκοσμίως, εκτός βέβαια, εντάξει, εδώ έχουμε και μια έτσι ειδική γνώση ορισμένων προφανώς που θεωρούν ότι ο Προαστιακός φέρνει γύφτους κλπ. Θα σας έλεγα λοιπόν ότι επειδή εντάσσεται στους υποδομές, πρέπει πρώτα να τακτοποιήσουμε αυτό το ζήτημα των υποδομών. Μου είπατε πριν για το γερασμένο Λουτράκι, ακούστε να δείτε. Το Λουτράκι, μάλλον ο τρόπος με τον οποίο. Δήμος γενικότερα, μην γίνει παρεξήγηση. Ο τρόπος με τον οποίο. Για παράδειγμα, τα κάγκελα που έχετε μπροστά εκεί στο καταπληκτικό δρόμο. Φύγαμε από το ένα θέμα στο άλλο. Όχι, να τελειώσω το Λουτράκι και θα πάω στους Αγίους Θεοδόρους. Μισό λεπτό. Στο Λουτράκι λοιπόν, το Λουτράκι έχει προοπτικές, κύριε Αντωνίου. Εξακολουθεί να έχει προοπτικές. Υποτίθεται όμως ότι χρειάζεται μια σοβαρή, πραγματικά σοβαρή, ερευνητική ομάδα η οποία θα φτιάξει θα φτιάξει ένα στρατηγικό σχέδιο, θα διαβουλευτεί με τον κόσμο, θα αλλάξει το νομικό καθεστώς. Αυτή τη στιγμή ξέρετε ότι το νομικό καθεστώς δεν μπορεί να μπει σε αναπτυξιακό νόμο εδώ πέρα του Λουτράκι. Το κόστος είναι τεράστιο για τους ιδιοκτήτες. Το ίδιο σημαίνει και στους Αγίους Θεοδόρους. Αυτό είναι ένα πράγμα που το είχαμε ζητήσει εμείς. Δεν υπάρχει τουριστική σχολή. Αν και ξέρετε, κύριε Αντωνίου,
στη σύμβαση με το καζίνο υπήρχε η διάταξη, ο όρος να γίνει σχολή και δεν έγινε ποτέ. Έτσι. Υπάρχουν προοπτικές οι οποίες θα πρέπει να γίνουν. Και εδώ που τα λέμε, ας πούμε τώρα το λέγαμε για το θέμα της σχολής, εφόσον καταφέρουμε να εξαντλήσουμε τις αναπτυξιακές δυνατότητες, τότε θα δείτε, κύριε Αντωνίου, πόσο αναγκαίο και πόσο σοβαρό θα είναι η έλευση του προαστιακού, που θα αποτελέσει και κόμβο, γιατί θα μπορεί να έρθει ο άλλος από την Αθήνα. Ποιος είναι ο στόχος μας αυτή τη στιγμή? Να φέρουμε το Λουτράκι στη μεγάλη δεξαμενή που είναι η Αθήνα. Εάν αυτό καταστεί ευκολότερο, το μόνο που θα έχουμε είναι να κερδίσουμε. Και επειδή είπατε πριν για τους Αγίους Θοδόρους και για τον προαστιακό, αν πάτε αυτή τη στιγμή στον προαστιακό το βράδυ, κύριε Αντωνίου, στους Αγίους Θοδόρους, θα φοβηθείτε. Δεν θα κατέβείτε το αυτοκίνητο, δεν υπάρχει φωτισμός, δεν υπάρχει μέσο από τους Αγίους Θοδόρους, από το προαστιακό στην παραλία, δεν υπάρχει καμία αξιοποίηση του σταθμού του προαστιακού. Είναι η ίδια λογική που έχει και ο κύριος Διόνης. Καταλαβαίνετε, είναι σήμερα Δημοτική Αρχή ο κύριος Διόνης. Και από τη μία λέει ότι κατεβαίνουν όλοι οι γύφτοι στους Αγίους Θοδόρους, από την άλλη δεν κάνει τίποτα για να βελτιώσει αυτή την ομολογουμένως την κατάσταση την οποία ομολογεί ο ίδιος. Τι να κάνει δηλαδή? Αφενός να έχει φως, να έχει κάποιο μέσο από εκεί να έρθει ο ταξιδιώτης στην πόλη κλπ. Τίποτα, απολύτως τίποτα. Και το καλοκαίρι είναι γεμάτο. Έρχεται πάρα πολλοί κόσμος από την Αθήνα, γιατί είναι κοντά. Δεν θέλει τα έσοδα των Αγίων Θεοδόρων να αυξηθούν? Δεν κερδίζει και ο ίδιος? Θα μπορούσαμε να απεικνώσουμε τη συγκοινωνία, κύριε Παπαγεωργίου. Για παράδειγμα, το κτέλ σταματάει μέσα στο Λουτράκι, έχει δρομολόγια για 1 ώρα, 2 ώρες, πόσο είναι. Η απομάκρυνση του κτέλ ήταν ένα θέμα που απασχόλησε και την προηγούμενη Δημοτική Αρχή του κυρίου Λογοθέτη. Εξακολουθεί να απασχολεί και τη σημερινή αρχή του κυρίου Διόνη. Επί κυρίου Λογοθέτη είχε γίνει μια πρόταση συγκεκριμένη να μεταφερθεί σε ένα συγκεκριμένο σημείο με μια συλλογιστική. Εν πάση περιπτώσει, το ερώτημα είναι άλλο. Αυτός το κτέλ έτσι όπως είναι σήμερα εξυπηρετεί την πόλη? Πάρα πολύ. Εσείς που είσαστε, εσείς πιστεύετε ότι το δικό σας πάρα πολύ και το ενδεχομένως ένα καθόλου κάποιου άλλου δεν θα έπρεπε να λυθεί με μια διαβούλευση? Προσέξτε λίγο, πού ξεκινάει όλη η ιστορία. Όχι, μισό λεπτό. Πραγματικά χαίρομαι πολύ την κουβέντα. Ξέρετε πώς ξεκινάει η κουβέντα? Προσέξτε λίγο. Η κουβέντα τώρα για το κτέλ ξεκινάει από το να μάθω, σαν κάτοικος, αν ζω στους Αγίους Θεοδόρους ή αν ζω στο Λουτράκι ή αν ζω στην Παραχώρα, τις ιδιομορφίες του κάθε σημείου του Δήμου μας, ότι ζω στο συγκεκριμένο σημείο. Ζω στο Λουτράκι. Στο Λουτράκι πρέπει να κινηθώ με τα πόδια. Αν πάρω το αυτοκίνητό μου από το σπίτι μου 4 τετράγωνα από εδώ για να τα αφήσω στο κέντρο και θα εμποδίσω το λεωφορείο να σταματήσει στο σταθμό που υπάρχει μέσα στην πόλη και με εξυπηρετεί, γιατί αλλιώς θα έπρεπε να πάρω ταξί για να πάω έξω από την πόλη, στο σταθμό του ΑΤΑΦ ή που τέλος πάντων θα πήγαινε το κτέλ. Εκεί λέγανε ότι θα πήγαινε δίπλα στο αστυνομικό τμήμα. Λοιπόν, αν μάθω να λειτουργώ με αυτόν τον τρόπο και αν μάθω να λειτουργώ έτσι και στους Αγίους Θεοδόρους, που είναι πάλι κάτι παρόμοιο και πολύ πιο ωραίο, αν θέλετε, πολύ πιο γραφικό το κομμάτι του Αγίων Θεοδόρων με το Λουτράκι. Το Λουτράκι έχει πάρα πολύ τσιμέντο, πολλές πολυκατοικίες. Εκεί είναι λίγο λιγότερες πολυκατοικίες. Αν μάθω να ζω στην Περαχώρα με τις ανηφόρες κατηφόρους που έχει τα γραφικά δρομάκια και όλα αυτά έτσι, θα με εξυπηρετήσει και το λεωφορείο και αν θέλετε και είμαι σε ετοιμότητα πλέον, θα φέρω και τον προαστιακό και θα φέρω και περισσότερο κόσμο. Αλλά να υπάρχουν οι υποδομές. Ξέρετε πόσες ταβέρνες έχει, πόσα καθίσματα έχει το Λουτράκι? Δεν πρέπει να ρωτήσουμε τον κόσμο. Ναι. Δεν πρέπει να το ρωτήσουμε. Πότε θα το ρωτήσουμε? Πού θα τον ρωτήσετε, πού θα τον βρείτε να τον ρωτήσετε, κύριε Παπαγεωργίου, για να κάνουμε και πολιτική κουβέντα τώρα? Βεβαίως θα Πού θα τον βρείτε? Να σας πω. Στα δημοτικά συμβούλια δεν έχετε κανένα? Όχι. Πού θα τον βρείτε? Θα πάτε πόρτα-πόρτα? Βεβαίως, όχι. Δεν θα κάνω το ξέρετε ότι ο κόσμος δεν κατάλαβε καν όταν ήρθαν οι λογαριασμοί για να πάμε και στα καυστικά θέματα, γιατί τελειώνει ο χρόνος του νερού. Δεν κατάλαβα. Η διαβούλευση στην πόλη μας δεν ισχύει. Υπάρχει διαβούλευση. Στο Δήμο μας. Μα δεν πρέπει να γίνει. Για μπείτε στη σελίδα του Δήμου να δούμε. Μα δεν πρέπει να γίνει. Βλέπετε κανένα θέμα συζήτηση? Όχι βέβαια, αλλά λέω δεν πρέπει να γίνει κάποια στιγμή. Δεν πρέπει να διαβουλευτούμε για τα θέματα που μας αφορούν απόλυτα 100%. Βεβαίως. Πότε θα το κάνουμε? Μάλιστα. Για πέστε μου τώρα τι φαίνεται εσείς από τους Αγίους Θεοδόρους από εκεί. Τι λέει ο κόσμος εκεί? Να πάμε και στην ουσία. Γιατί... Απόλυτη απαξία των Αγίων Θεοδόρων. Πότε ήρθε τελευταία φορά ο Δήμαρχος εκεί να σας δει και να μιλήσει? Δεν υπάρχει πολιτιστικό. Ποτέ. Δεν υπάρχει πολιτιστικό. Ναι. Μου έκανε εντύπωση, ευχάριστη εντύπωση, που υπάρχουν 2 κτίρια στην Περαχώρα
και ένα για εκδηλώσεις και ένα πώς το λένε, για μαθήματα κτλ. Και εσείς δεν έχετε, εννοείται. Ασφαλώς. Και πρέπει να βγάλετε δήμαρχο. Λοιπόν, κοιτάξτε. Άντε να βγείτε εσείς την επόμενη. Μου κάνει εντύπωση, κύριε Αντωνίου, που παραδείγματος χάρη ακόμα δεν υπάρχει στον ΕΛΤΙΟ κάποια μνήα για τους Αγίους Θεοδόρους. Είναι ένα μικρό κομματάκι μόνο, έτσι, τα οποία το πληρώνουν οι δημότες των Αγίων Θεοδόρων, αυτό, έτσι. Πληρώνουν τη μη διαφήμισή τους. Μάλιστα. Στο site του Δήμου, κύριε Παπαγεωργίου, έχετε πει κάτι για τους Αγίους Θεοδόρους? Όχι. Καταγράφονται τα ωραία σημεία που υπάρχουν εκεί. Εντάξει, έτσι γενικά. Καλά τώρα, εντάξει. 99/1 είναι το θέμα. Αν ικανοποιεί, δηλαδή όχι τα στοιχειώδη της ισότητας, ας πούμε, αλλά ούτε καν έτσι ποσοστιαία. Ξέρετε, αποτελούμε καλώς ή κακώς το 27% περίπου του Δήμου. Περίπου 27% του Δήμου. Και θα έπρεπε να απολαμβάνουμε το 27% του οτιδήποτε. Των πάντων. Δεν απολαμβάνουμε, κύριε Αντωνίου, τώρα μην τρελαθούμε τελείως. Είναι αστείο δηλαδή. Αστείο. Είναι ντροπή δηλαδή. Να σας πω, κάποια θέματα πάνε να γίνουν, ξέρω εγώ, ακόμα είναι στις κουβέντες. Ε9 δεν έχει γίνει στο Δήμο. Ε9, ξέρετε τι είναι το Ε9? Βεβαίως. Ενημερώσουμε και τους ακροατές μας ότι έχει να κάνει με τα περιουσιακά στοιχεία. Με τα πάντα. Και ξέρετε, επειδή δεν έχει γίνει το Ε9, δηλαδή δεν έχουν καταγραφεί τα περιουσιακά στοιχεία του Δήμου, ουσιαστικά αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό. Ας πούμε, στους Αγίους Οδόρους, το Ε9 που θα κάνει ο Δήμος θα πρέπει να ταιριάζει με το γουπουσού που γίνεται, με τα πρωτόκολλα διοικητικής αποβολής που ήδη υπάρχουν και με την πραγματικότητα. Δεν είναι δηλαδή μια απλή κίνηση, και βεβαίως σύμφωνα με τον νόμο, όπως ξέρετε, εάν κάτι δεν καταγραφεί ως περιουσία, τότε αυτόματα πάει στο δημόσιο. Αντιλαμβάνεστε για τι θέμα μιλάμε? Το ίδιο συμβαίνει και για τις άλλες περιοχές. Το ίδιο θα συμβεί και στο Σκήνο, το ίδιο θα συμβεί. Ο Δήμος λοιπόν δεν έχει κάνει τίποτα μέχρι στιγμής. Εμείς το είπαμε, το ξανάπαμε, το ξαναφωνάξαμε, κάναμε και μια επιτροπή, απλά ενημερωτικά σας το λέω, μια επιτροπή για να βοηθήσουμε τους οικισμούς στους Αγίους Θεοδόρους, με πρόεδρο εμένα, να βοηθήσουμε τους οικισμούς να φτιάξουμε να καταγράψουμε τα ακίνητα, και με την χρήση ενός συγκεκριμένου νόμου, του 42/14, του νόμου Ταγαρά που λέμε, να χρησιμοποιήσουμε αυτό το νόμο και να τα δώσουμε στο Δήμο, να τα αποδεχθεί ο Δήμος, έτσι ώστε να μην κατεδαφιστούν. Γιατί η μόνη περίπτωση εξαίρεσης από την κατεδάφιση είναι να ανήκουν στο Δήμο. Τέλος πάντων, προσπαθούμε να κάνουμε κάποια πράγματα, κύριε Αντωνίου, γιατί ο Δήμος δυστυχώς δεν παίζει το ρόλο που πρέπει να παίξει. Και τώρα, ας πούμε, μας ήρθε σαν επιστέγασμα όλων, ας πούμε, η απομάκρυνση του αστυνομικού τμήματος, που σας επαναλαμβάνω, το είπαμε και πριν, θα είναι πάρα πολύ κακό για το Δήμο. Πάρα πολύ κακό, όχι μόνο για τους Αγίους Οδόρους, για το Δήμο γενικότερα. Πόσα άτομα υπηρετούν στο ΑΤΑΦ Αγίων Θεοδόρων? 9, τώρα είναι 2 ουσιαστικά, δεν είναι πολύ, 9 άτομα είναι. Το θέμα δεν είναι εκεί, κύριε Αντωνίου, μπορεί να είναι και παραπάνω, μπορεί να είναι λιγότερο, δεν είναι. Το ζήτημα είναι ότι εμείς είχαμε προσωπικά, εγώ είχα καταθέσει το 2013 μια πρόταση επί λογοθέτη, να δίναμε φως, νερό, τηλέφωνο στο αστυνομικό τμήμα, στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως, και να παρακαλούσαμε τη Μοτορόιλ να συνδράμει με τα κάψιμα για τα 2 περιπολικά. Έτσι ώστε να παραμείνει, πληρώνοντας το ενίκιο και φως, νερό, τηλέφωνο, να υπάρχει εκεί. Τώρα τότε σταμάτησε το θέμα. Ελπίζω και εύχομαι ο Δήμος να κάνει χρήση, να προτείνει κάτι τέλος πάντων, γιατί η γκρίνια σκέτη δεν νομίζω ότι θα φέρει αποτέλεσμα. Να σας ρωτήσω, με τις διελεύσεις των αυτοκινήτων λόγω των σταθμών, ένα τεράστιο πρόβλημα. Τι γίνεται, παραμένει το πρόβλημα? Παραμένει το πρόβλημα και εξακολουθεί να είναι εξαιρετικά οξυμένο. Τι να σας πω, κύριε Αντωνίου, εκεί κάνουμε κάθε μέρα το σταυρό μας να μην θρηνήσουμε θύματα. Το βράδυ τα αυτοκίνητα περνάνε με ηλικιώδη ταχύτητα. Και ευτυχώς δεν έχει κόσμο το βράδυ, αλλά καταλαβαίνετε τι σημαίνει, έτσι, μια πόλη που κόβεται στη μέση και δημιουργεί, πέρα από θόρυβο, πέρα από όλα αυτά, δημιουργεί τεράστια προβλήματα για τους συμπολίτες μας. Είναι σοβαρό το θέμα. Και βέβαια, ξέρετε, και αυτό που λέμε, και εκεί κάτι πρέπει να γίνει. Αυτά είναι τα θέματα που θα χαιρόμουν να έβλεπα στο TV, κύριε Αντωνίου. Αναφέρετε και πάλι στο TV. Είστε καλεσμένος στο καφέ Ελληνικών? Ναι, για να πω ότι αυτό είναι το ζήτημα που θα ήθελα να δω στα μέσα μαζικής, να φύγω από το TV, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης,
Καλά, δεν είναι να το διαφημίσουμε, δεν το διαφημίζουμε, είναι τόσο. Όχι, γνωστό. δεν είναι θέμα Αλλά να το διαφημίσουμε. εκεί είναι το θέμα, κύριε Αντωνίου, να δούμε τα ΜΜΕ του τόπου μας να διαφημίζει κάτι, να δείχνει κάτι που πραγματικά έπιασε τόπο, ρε παιδί μου. Είναι σοβαρό, δηλαδή είναι πραγματικά σοβαρό. Γι' αυτό σας κάλεσα σήμερα, κύριε Παπαγεωργίου, το καφέ ελληνικών, για να πείτε λοιπόν για τους Αγίους Θεοδόρους διάφορα πράγματα και να ασχοληθούμε και με τις δημοτικές. Απλά θέλω να πω και κύριε Αντωνίου ότι είναι η ανάπτυξη, θέλω να γυρίσω στο βασικό, ότι είναι η ανάπτυξη κέριο ζήτημα. Ξέρετε ότι ακόμα σήμερα που μιλάμε, κύριε Αντωνίου, δεν είναι σίγουρο ότι θα έχει, ξέρω εγώ, γαλάζια σημαία το σκήνο. Ή δεν είναι σίγουρο ότι έχει γίνει ή πρόκειται να γίνει κάτι, ξέρω εγώ, στα μπίσια για ένα κυνηγητικό περίπτερο να μπει στους κυνηγητικούς χάρτες κλπ. Ναι, ξέρετε όμως τι γίνεται εδώ τώρα, φύγεται και ένα άλλο θέμα. Φύγεται και ένα θέμα ότι δεν έχει στηθεί και ένα παρατηρητήριο για να παρατηρούμε μια από τις μεγαλύτερες βιομηχανίες που υπάρχει στη χώρα μας, η Motorola. Η οποία το καλοκαίρι. Να μην βιάζεστε. Ξέρετε τι έκανε το καλοκαίρι. Να μην βιάζεστε. Τέλος καλοκαιριού. Εγώ σας υπόσχομαι θα είστε ο πρώτος που θα σας ενημερώσω. Μακάρι. Γιατί τέλος καλοκαιριού, κύριε Παπαγεωργίου, επειδή το αναφέρατε, το είχα ξεχάσει. Καλά κάνετε και το πήγατε έτσι και το θυμήθηκα. Τέλος καλοκαιριού, λοιπόν, τέλος Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου, έφυγε με το συμπάθειο μια τεράστια κοιλίδα από εκεί. Από τους αγαπημένους Motorola, από τις μεταφορές, φορτώσεις, εκφορτώσεις. Και έφτασε μέχρι και το Καλαμάκι, έφτασε μέχρι και από εδώ την πλευρά του Σαρονικού. Στην κρυφή παραλία κλπ. Και δεν ήξερε πρόβλημα. Γιατί ξέρετε το καλοκαίρι εδώ είχαμε και τουρίστες. Έχει κάνει 2 μονάδες μεγάλες από την πλευρά του Καλαμακίου. Τουρίστες από το εξωτερικό που δώσαν πολλά χρήματα για να έρθουν να απολαύσουν τον πανέμορφο Δήμο Λουτρακίου παραχώρησης Αγίων Θεοδόρων και πήρανε εξιτήριο να φύγουν. Με την κοιλίδα δεν μπορούσαν να κάνουν μπάνιο. Και αυτό είναι. Γι' αυτό. Κύριε Αντωνίου, θα πρέπει να μάθουμε να ζούμε με την πραγματικότητα. Και μία από τις παθογένειες εδώ δεν είναι μόνο του Δήμου, είναι γενικότερα του κράτους, είναι ότι δεν υπάρχουν ελεγκτικοί μηχανισμοί. Θα σας πω, κύριε Αντωνίου, ότι υπάρχουν 8 ελεγκτές περιβάλλοντος, 9 με συγχωρείτε, ελεγκτές περιβάλλοντος, και περιμένουμε να καλύψουν αυτοί οι ελεγκτές, να καλύψουν όλη την Ελλάδα. Αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει θέμα, έτσι, είναι δηλαδή, αλλά θα πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Και εκεί πάλι ο Δήμος έχει το μερίδιο της ευθύνης. Ο Δήμος είναι τουριστικός βιομηχανικός, κύριε Παπαγεωργίου. Δεν είναι τουριστικός. Εγώ δεν ξέρω να είναι βιομηχανικός. Εγώ ξέρω, επειδή έχει. Σουσάκι θέλετε, Motorola θέλετε, τι άλλο θέλετε. Έχουμε και ένα βιομηχανικό χώρο. Μάλιστα. Εντάξει. Και τι έγινε. Και βιομηχανικός, δεν είναι. Είμαστε ολοκληρωμένος Δήμος με τα πάντα. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε. Έχουμε και τυχερά παιχνίδια. Αν τα κρατήσουμε, θα τα χάσουμε. Ακριβώς. Θες να δω τι κάτι έγινε με τους λογαριασμούς εκεί στο χώρο τυχερών παιχνιδιών, κάποια ανακατοσούρα εκεί με τους λογαριασμούς. Εγώ ξέρω, κύριε Αντωνίου, ότι απλά ακόμα και σήμερα δεν έχουμε λάβει το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, αφού το πάτε θέμα καζίνο, δεν έχουμε λάβει το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Και αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, μας έχει φέρει άλλα προβλήματα στο Δήμο. Και καταλαβαίνετε τι σημαίνει, έτσι, όταν να χρωστάς εκατομμύρια ευρώ, να χρωστάς σε τράπεζες, να χρωστάς σε ιδιώτες κλπ. Και να σου ζητάνε κιόλας και τα ρέστα. Και επειδή δικαστήρια είναι τα πάντα, τα δικαστήρια συμβαίνουν πολλά πράγματα στα δικαστήρια. Όταν σου έχουν κάνει και αγωγή και σου ζητάνε και τα προηγούμενα ελάχιστα εγγυημένα εισοδήματα, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει ένα θέμα. Εγώ δεν βλέπω τον κύριο Δήμαρχο να συζητά καθόλου για το θέμα. Και μου κάνει εντύπωση. Ούτε καν στο περιθώριο του προϋπολογισμού δεν συζητήθηκε το συγκεκριμένο θέμα. Εντάξει, τώρα φαίνεται θα έχουν οι άνθρωποι κάποιες άλλες σκέψεις. Κάτι παραπάνω ξέρουν από εσάς, ίσως από εμάς όλους. Ασφαλώς ξέρουν, βέβαια. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο και έτσι βαδίζουν τον ύπνο του δικαίου. Υπάρχει ανάπτυξη που έρχεται, κύριε Παπαγεωργίου. Αυτό ξέρετε, κύριε Αντωνίου, σας είπα και πάλι, είναι το ζητούμενο. Φανταστείτε ότι έχουμε εκπληκτικές δυνατότητες, τις οποίες με τον χύψη ωμέγα τρόπο δεν τις αξιοποιούμε. Και το εύλογο ερώτημα είναι τι κάνεις ανταυτού. Ανταυτών μάλλον, είναι πολλές. Και η απάντηση είναι τίποτα. Και σας επαναλαμβάνω για πολλωστή φορά ότι αυτή τη φορά πληρώνουμε εμείς το λογαριασμό. Το λογαριασμό το πληρώνει
ο Δημότης. Και αφού τον πληρώνει ο Δημότης, έχει και υποχρέωση η Δημοτική Αρχή να εξηγεί στο Δημότη, αλλά και ο Δημότης να γνωρίζει σε βάθος γιατί και πώς πληρώνει το λογαριασμό και που πάνε τα χρήματά του και τις προτεραιότητες που βάζει ο Δήμος. Και γι' αυτό λέω ότι θα έπρεπε να γίνει κάποια μορφή διαβούλευση για πολλά θέματα, τα οποία αυτή τη στιγμή αναλαμβάνει μια υποχρέωση η Δημοτική Αρχή, η οποία δεν προκύπτει από πουθενά. Δεν μας έχει πει δηλαδή ότι θα κάνει αυτό προεκλογικά και το κάνει. Έτσι. Παρ' όλα αυτά το δοκιμάζει έτσι, και χρησιμοποιεί τους πόρους κατά τη δική της. Και ξέρετε, κύριε Αντωνίου, η έλλειψη προτεραιοτήτων, εγώ θα σας πω κάτι, το έχω πει πολλές φορές και θα το ξαναπώ άλλη μια φορά. Αν βαδίζεις την πόλη και σκεφτείς ότι σε αυτή την πόλη έχουν πέσει 300 εκατομμύρια σαν λόγο, και αν μου πείτε 250 θα συμφωνήσω, και σας ζητήσω να μου τα δείξετε, θα μου τα δείξετε? Έχουν πέσει εννοείται παλιότερα αυτά τα εκατομμύρια? Ασφαλώς. Θα σας δείξω. Ξέρετε γιατί πείτε κάτι τέτοιο έργα που έχουν ξέρετε γιατί δεν θα μου τα δείξετε, κύριε? Όχι γιατί δεν υπάρχουν, αλλά γιατί κυρίως δεν υπήρξε ποτέ προτεραιότητα. Και υπήρξε απλά η διάθεση της πατάλης, η διάθεση της προσωπικής ανάδειξης, αλλά δεν υπήρχε το πρόγραμμα και η ουσία. Εμείς, κύριε Αντωνίου, για να μιλήσω για τους Ενωμένους Δημότες, αυτή τη στιγμή δεν είμαστε τίποτα. Και δεν ντρέπομαι να σας πω ότι ενώ δεν είμαστε τίποτα, καθόμαστε μέρες και ώρες και μελετάμε τι θα κάναμε αν ήμασταν αυτή τη στιγμή. Και δεν σας κρύβω ότι σιγά σιγά ρωτώντας ανθρώπους με γνώσεις, αλλά και τους απλούς ανθρώπους, γιατί και από εκεί αντιλείς ιδέες, πρέπει να σας πω, κύριε Αντωνίου, ότι κάποιος φίλος της προάλλες μου μίλησε για τις πλωτές προβλήτες. Αυτή την πρόταση την είχαμε κάνει, μας την είχε πει, ας πούμε, πριν από 2-3 χρόνια. Ήταν στο πρόγραμμα των Ηνωμένων Δημοτών. Χαίρομαι που ακούω ότι πρόκειται να γίνει κάτι σχετικό εδώ τώρα. Πλωτές προβλήτες να μπορούν να ράξουν, αφού δεν έχουμε μαρίνα, τουλάχιστον να έχουμε πλωτές. Θα γίνει τώρα δηλαδή ή στα επόμενα χρόνια? Γιατί ακόμα δεν έχουμε λύσει το θέμα της Μαυρολίμνης, ακόμα δεν έχουμε παραδώσει το ελευτικό καταφύγιο ολοκληρωμένο. Ασφαλώς. Αλλά όμως σπέβδουμε να αγοράσουμε 100.000 υπόγειους κάδους, να κάνουμε έτσι αυτά. Αυτά θα εντυπωσιάσουν, έτσι, εύχομαι να το ξαναδούμε σε κάποιο ΜΜΕ, έτσι, να δείχνει την ολοκλήρωση κάποιου έργου για το καλό του τόπου μου. Θα σας πω επίσης, κύριε Αντωνίου, ότι αυτή η έλλειψη στρατηγικής και το βλέποντας και κάνοντας, και το κάνοντας μόνο αυτό που εντυπωσιάζει και όχι την ουσία, οδηγεί και σε ουσιαστική σπατάλη, έτσι. Γι' αυτό συζητάμε τόση ώρα, να το πούμε απλά λόγια. Και όσο κακή χρήση κάνεις αυτών των χρημάτων, τόσο αρνητικά αποτελέσματα θα έχεις. Από εκεί και πέρα, τι να σας πω, είπατε πριν για το λευτικό καταφύγιο, σκέφτηκα ότι θα με ρωτάγατε ή θα μου λέγατε κάτι για το λιμενικό ταμείο. Για το λιμενικό ταμείο. Όπου, τι να σας πω, κύριε Αντωνίου, εγώ περιμένω να σιγουρευτώ ότι όντως και δικαίως επιλέχθηκε το 105 αντί του 50. Ξέρετε όμως ότι όλοι αυτοί οι επαγγελματίες εκεί είναι 27-30 άτομα. Αυτή τη στιγμή ουσιαστικά είναι εχμάλωτοι αυτής της καταστάσεως και δεν ξέρουν πώς και πότε θα συμβεί και αν συμβεί. Και πάει μέρα με την ημέρα, ξέρετε μήνα ότι με τον κάθε μέρα πάει ο Δήμαρχος στα Υπουργεία και ζητάει παράταση. Αυτό είναι καλό. Φανταστείτε ότι ο Δήμαρχος, είδατε κύριε Παπαγεωργίου, ο Δήμαρχος μας τρέχει και εσείς τόση ώρα δεν λέτε μια καλή κουβέντα. Σκέφτεστε όμως, κύριε Αντωνίου, όταν ξαφνικά τα μαγαζά, για να χρησιμοποιήσω την ορολογία, τα οποία κινδυνεύουν, αυτά τα 27 μαγαζιά, και στην ουσία τώρα, χωρίς πλάκα, είναι η καρδιά της οικονομίας της πόλης. Τελικά κάποια στιγμή ο Δήμαρχος δεν καταφέρει να πάρει την παράταση και πλησιάζει το καλοκαίρι και δεν υπάρχει χρόνος για να γίνει κάτι άλλο. Τι θα υποστούν? Γιατί πάει ο Δήμαρχος κάθε λίγο και λιγάκι και στα Υπουργεία και παρακαλάει, και καλά κάνει. Το αποτέλεσμα όμως είναι ότι κάποια στιγμή θα κληθεί η διοίκηση να εφαρμόσει την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Και τότε, κύριε Αντωνίου, δεν
τότε οι ίδιοι οι άνθρωποι οι οποίοι αυτή τη στιγμή κερδίζουν λίγο χρόνο θα αναγκαστούν σε δύσκολες οικονομικές στιγμές να υποστούν το βάσανο να μην έχουν τα μαγαζιά τους σε λειτουργία τους καλούς μήνες. Ναι. Γιατί τώρα είναι οι κακοί μήνες. Εννοείται. Τώρα θα μπορούσε να γίνει το αν ήταν, εγώ λέω ότι αν ήταν να γίνει κάτι θα πρέπει να γίνει τους κακούς μήνες. Όμως τους κακούς μήνες κερδίζουμε χρόνο. Έτσι. Λοιπόν, εγώ σε αυτό το σημείο θέλω να σας ευχαριστήσω για το χρόνο που διαθέσατε. Είπαμε πολλά, μάλλον είχαμε να πούμε πολλά περισσότερα, αλλά ο χρόνος δυστυχώς μας κυνηγούσε και δεν καταφέραμε να τα πούμε όλα. Εγώ να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και να σας διαβεβαιώσω ότι είμαστε εδώ, κύριε Αντώνιο. Είμαστε εδώ. Χαίρομαι να ακούω κόσμο να μπορεί να έχει αντιδράσεις, χαίρομαι να λειτουργεί ο κόσμος και να υπάρχει αντιπολίτευση και να υπάρχουν θέσεις και απόψεις που στο τέλος να συγκλίνουν ίσως με το Δήμο, αλλά να βγάζουν στη φόρα πράγματα και θέματα, ειδήσεις και κινήσεις δημοτών που πραγματικά θα βοηθήσουν το Δήμο να πάει ένα σκαλοπάτι παραπάνω. Μακάρι, κύριε Αντωνίου, αλλά δεν το βλέπω. Μακάρι. Καλές γιορτές να έχετε και καλή χρονιά. Επίσης, χρόνια πολλά σε όλους. Κυρίες και κύριοι, ήταν μαζί μου ο κύριος Γιώργος Παπαγεωργίου, αρχηγός των Ηνωμένων Δημοτών, παράταξη η οποία συμμετείχε στην εκλογική διαδικασία βεβαίως του 2014. Είχαν ξεκινήσει και μια συνεργασία με τον κύριο Γιώργο, η οποία δεν ευόδωσε. Είπαμε αρκετά. Σίγουρα έχουμε ακόμα περισσότερα και έχουν προκύψει πολλά και σημαντικά θέματα και από τα δικά σας μηνύματα. Είμαστε στη διαδικασία να μπορέσουμε να ξανακάνουμε τέτοιες συζητήσεις και με τον ερχομό της νέας χρονιάς. Το έχουμε πει και πιστεύω ότι το εφαρμόζουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα. Δίνουμε το λόγο και τα μικρόφωνα σε ανθρώπους που ασχολούνται με τα καθημερινά, θέλοντας να βάλουμε ένα λιθαράκι στο να γίνει καλύτερος ο Δήμος μας.